Και πάλι, αγαπητοί μου χριστιανοί, για μια φορά ακόμα στη ζωή μας αξιώνει ο Θεός, μας αξιώνει η υπεραγία Θεοτόκος να ακούσουμε απόψε τον ακάθιστο ύμνο. Είναι ο ύμνος εκείνος, το τραγούδι το όμορφο της Εκκλησίας μας, που σαν μαγνήτης συγκεντρώνει στις εκκλησίες τους ευσεβείς χριστιανούς. Αλλά αδελφοί μου, τι είναι αυτός ο ύμνος? Να μου επιτρέψετε με ένα παράδειγμα να εκφραστώ, για να σας εξηγήσω τι είναι ο ακάθιστος ύμνος. Όταν κάποιος από εμάς μπει σε ένα περιβόλι μέσα, που υπάρχουν διάφορα δέντρα, καρποφόρα δέντρα, όταν κάποιος από εμάς μπει σε κάποιο περιβόλι, σε έναν ανθώνα μέσα, όπου υπάρχουν ποικίλα άνθη που ευωδιάζουν, πλέον δεν του κάνει καρδιά να βγει μέσα από τον κήπο και μέσα από το περιβόλι. Αναπνέει το καθαρό οξυγόνο, βλέπει τα όμορφα λουλούδια, ακούει τα νερά που κυλούνε, βλέπει τη θέα της φύσεως και, επαναλαμβάνω, δεν θέλει να βγει μέσα από τον κήπο αυτόν. Και όταν πλέον πλησιάσει η ώρα να επιστρέψει στο σπίτι του, είναι πολύ φυσικό από τα όμορφα αυτά λουλούδια να κόψει μερικά, να τα κάνει ένα μπουκέτο, μια ανθοδέσμη, και στο πρόσωπο που αγαπά, στο πρόσωπο που εκτιμά, να προσφέρει αυτήν την ανθοδέσμη. Αλλά αδελφοί μου, δεν υπάρχουν μόνο φυσικοί κήποι και φυσικά άνθη. Πέρα από αυτά υπάρχουν άνθη πνευματικά που ευωδιάζουν εις τους αιώνες. Υπάρχουν λουλούδια αμάραντα. Και αν με ρωτήσετε ποιο είναι το άνθος εκείνο που ευωδιάζει και θα ευωδιάζει μέχρι συντελείας των αιώνων, ποιο είναι το λουλούδι αυτό εν μέσα των αγκανθών που πάντα διατηρεί την ομορφιά του, την ευωδία του, την χαλερότητά του? Αντιστάκτως απαντώ ότι το άνθος αυτό είναι η υπεραγία Θεότοκος. Έτσι ονομάζει ο ακάθιστος ύμνος. Έτσι ονομάζει η Εκκλησία μας την Παναγία, άνθος το αμάραντον, το ρόγον το εύωσμον, κρίνον δέσποινα πιστούς ευωδιάζων. Κρίνο, άνθος, ρόγον ονομάζει η Εκκλησία μας και ο ακάθιστος ύμνος την υπεραγία Θεοτόκο. Αλλά αδελφοί μου, όχι απλώς λουλούδι, είναι η Παναγία μας, αλλά όπως λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, η Παναγία, λέει, είναι ολόκληρος παράδεισος. Η Παναγία είναι κήπος απέραντος. Οι διάφορες αρετές της φτιάχνουν πραγματικό ανθώνα. Η άσπηλη και αμόλυντη αγνότητά της, η βαθιά ταπεινωσή της, η απέραντη πίστη της, η ανυπέρβλητη υπακοή της, και όλες εν γέννη οι αρετές της φτιάχνουν, επαναλαμβάνω, έναν όμορφο παράδεισο. Και μέσα στον παράδεισο αυτόν, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, που αποτελούν τα άνθη της Παναγίας, περπατούν, λέει, όχι πλέον άνθρωποι, αλλά περπατεί η Αγία Τριάς. Πατήρ, Υιός και Άγιον Πνεύμα χαίρονται να περιπατούν στον κήπο αυτόν της υπεραγίας Θεοτόκου άγγελοι και αρχάγγελοι, όσοι και μάρτυρες. Τι είπα, και άνθρωποι ακόμα, όταν έχουν λίγη πίστη και ευλάβεια στην Παναγία μας, απολαμβάνουν και αυτοί την ομορφιά που έχει ο κήπος και ο παράδεισος της υπεραγίας Θεοτόκου. Ιδιαιτέρως δε άνθρωπος είναι και αυτός. Εκείνος που έφτιαξε τον ακάθιστο ύμνο, είτε είναι ο Ρωμανός ο Μελωδός, είτε είναι ο Πατριάρχης Σέριος, είτε είναι άλλος ποιητής του Βυζαντίου, πάντως και αυτός από ευλάβεια στην Παναγία, από αγάπη στη μάνα του κόσμου, έφτιασε, λέει ο Χρυσόστομος, όλα αυτά τα λουλούδια. Τα έκανε ένα μάτσο, ένα μπουκέτο, και πάνω στην κορδέλα που τα έδεσε έγραψε «Ιδού ο ακάθιστος ύμνος». Και αυτό την ανθοδέσμη, το μπουκέτο αυτό το προσέφερε σαν ευλαβικό θυμίαμα στη χάρη της Παναγίας μας. Αδελφοί μου, θα μου επιτρέψετε από όλα αυτά τα άνθη, διότι είναι 144, σας το έχω πει πολλές φορές,
Κάθε χέρι που έχει ο ακάθιστος ύμνος, ένα άνθος είναι. Ποιητικό άνθος. Αριστούργημα είναι. Να μου επιτρέψετε, από τα 144 χέρια, τα λουλούδια αυτά τα όμορφα, που προσφέρει ο ποιητής στην Παναγία μας, να διαλέξω απόψε ένα μόνο άνθος. Να το προσφέρω κι εγώ στην αγάπη σας, να το ευωδιάσετε, να το μυριστείτε, να το απολαύσετε, να ωφεληθείτε πνευματικά. Και διαλέγω αυτόν τον στίχο που ακούσατε, τον χαιρετισμό που ακούσατε στην αρχή του λόγου. Χαίρε σκέτη του κόσμου, πλατητέρα νεφέλης. Τι ύψος είναι αυτό, αδελφοί μου, τι ομορφιά έχει, τι βάθος νοημάτων είναι αυτό, πώς τα καταφέρνει ο ποιητής να λέει τέτοια έξοχα και μεγάλα λόγια. Χαίρε σκέτη του κόσμου, πλατητέρα νεφέλης. Τι σημαίνει? Θα σας παρακαλέσω, επειδή όλοι σας αγαπάτε την υπεραγία Θεοτόκο, γι' αυτό και είστε απόψε στην Εκκλησία, το πιστεύω αυτό και εκτιμώ την ευλάβειά σας, θα σας παρακαλέσω, για να καταλάβετε απόψε ακόμα καλύτερα, διότι τι αξία έχουν τα δικά μου τα λόγια, φτωχά λόγια είναι. Θα σας παρακαλέσω λοιπόν, το βράδυ που θα πάτε στο σπίτι σας, απόψε μία ανοίξτε τηλεόραση να δείτε, αλλά ανοίξτε την άλλη τηλεόραση. Ανοίξτε την Παλαιά Διαθήκη, το βιβλίο της Εξόδου. Τι όμορφη τηλεόραση που είναι αυτή. Δεν υπάρχουν ταινίες ομορφότερες, έγχρωμο φιλμ. Ανοίξτε κεφάλαιο 14, επαναλαμβάνω, το βιβλίο της Εξόδου στην Παλαιά Διαθήκη, και εκεί θα διαβάσετε τι σημαίνει χαίρε σκέτη του κόσμου, πλατητέρα νεφέλης. Να ποιο είναι το ιστορικό, με λίγα λόγια. Ξέρετε όλοι σας ότι εξαιρέτως ευλόγησε ο Θεός από όλους τους λαούς του κόσμου έναν λαό ευλόγησε και το ονόμασε περιούσιον και αγαπητών λαών του. Είναι ο λαός του Ισραήλ. Δεν έχω καιρό τώρα στη διάθεσή μου, αδελφοί μου, να σας περιγράψω πόσα θαύματα δεν έκανε ο Θεός, πόσες ευεργεσίες, πόσοι άγγελοι και αρχάγγελοι, πόσα εξαίσια γεγονότα δεν διαδραματίστηκαν για να αποδείξει ο Θεός μας την αγάπη του, την εξαιρετική λέγω αγάπη του στο λαό του Ισραήλ. Όλοι σας ξέρετε ότι αυτός ο λαός ο Ισραηλιτικός τρόποντινά μοιάζει με το δικό μας το λαό, τον ελληνικό λαό. Σε τι μοιάζει? Όχι στην πονηρία, διότι αυτή είναι πονηρότερη από τους Έλληνες. Σε αυτό μας ξεπερνούν οι Εβραίοι. Μοιάζουν σε εμάς ως προς την ιστορία τους, όπως ο δικός μας ο λαός ήταν 400 χρόνια σκλαβωμένος, υπόδουλος, μαρτυρικός λαός κάτω από τον ζυγό των Τούρκων. Έτσι λέει η ιστορία της Παλαιάς Διαθήκης, περίπου 400 χρόνια ήταν και αυτοί σκλαβωμένοι στους Φαραώ, και ήταν τύρανοι οι Φαραώ. Κάτω στην Αίγυπτο, άμα γεννούσε Εβραιοπούλα ένα παιδάκι αρσενικό, το έπαιρναν αυτοί οι τύρανοι και το έπνιγαν το παιδί. Και μόνον αυτό. Νύχτα και ημέρα άνδρες και γυναίκες ξυπόλοιποι 400 χρόνια μες στις λάσπες, που βαλούσαν και λάσπη και πέτρες να φτιάξουν τα μεγάλα αυτά μνημεία, τις πυραμίδες που υπάρχουν μέχρι σήμερα. Δεν τα φτιάξαν οι Αιγύπτιοι, τα φτιάξαν οι σκλάβοι οι Εβραίοι. Αλλά κάποτε, αδελφοί μου, όπως ο δικός μας ο λαός ευλογήθηκε από τον Θεό, έτσι και οι Ισραήλοι κρατόχεροι απόθηκε πάνω τους και με αρχηγέτη τον Μωυσή, τα ξέρετε αυτά, πως πέρασαν την Ερυθρά θάλασσα. Και μετά 40 ολόκληρα χρόνια, εδώ εσύ και εγώ που έχουμε λίγη πίστη, όχι 40 χρόνια, όχι 40 μήνες, όχι 40 ημέρες, ούτε 40 ώρες δεν έχουμε υπομονή να υποφέρουμε κάποιο μαρτύριο. 40 ολόκληρα χρόνια, λέει, αυτός ο λαός, 2 εκατομμύρια ήσαν. Ευάδιζε, το ακούτε στον εξάψαλμο, εν γη, ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Σε έναν τόπο μέσα που δεν υπήρχε σταλαγματιά νερό. Τώρα αυτό βέβαια, εάν το πούμε στους απίστους, στους αθέους, θα μας κοροϊδέψουν. Σου λέει και θαύματα. Πώς είναι δυνατόν αυτό? Εμείς το πιστεύουμε ότι ενώ δεν είχε σταλαγματιά νερό μέσα στην Αίγυπτο, μέσα στην έρημο, πήρε λέει ο Μωυσής το ραμμυρί του και χτύπησε στο όνομα της Αγίας Τριάδος 1, 2, 3 και μέσα από την πέτρα βγήκε νερό και ήρθαν προχωρούνε παρακάτω. Συναντούνε πολλά εμπόδια. Εξαιρετικώς αναφέρω 2 εμπόδια, τα οποία ίσως να έχω και καιρό σε άλλα κηρύγματα να τα αναπτύξω και αυτά. Το ένα είναι, λέει, ότι οι Εβραίοι αυτοί οι αχάριστοι
που ο Μωυσής τους έδωσε νερό και αυτοί, λέει, το λέει ο Χρυσόστομος αυτό, όταν ο Χριστός μας επάνω στο σταυρό είπε διψώ και διψούσε, ούτε μια σταγόνα νερό δεν βρήκα, λέει, η αχάριστη να δώσει στον Χριστό. Όχι μόνο νεράκι, και ψωμάκι τους έδωσε. Εκείνο το μάνα, το νοστιμότατο, το ευλογημένο που έπεσε από τα ουράνια, ευλογία του Θεού ήτανε. Και όταν ο Χριστός μας επάνω στο σταυρό επαναλαμβάνω, είπε διψώ, όχι νεράκι δεν πήγανε, αλλά πήρα ένα σπόγκο, λέει, και έβαλαν πολύ και όξος οι αχάριστοι και έδωσαν στον Χριστό μας. Δεν έφτανε αυτό. Ήθελαν οι Εβραίοι και τη νύχτα ακόμα να προχωρούν για να φτάσουν το συντομότερο στη γη της Επαγγελίας, στη γη που έρε μέλι και γάλα. Και τότε ο Θεός, μες στην έρημο, φώτα δεν υπήρχαν, πολυέλαιος δεν υπήρχε, ούτε λάδες ούτε πυρσί, ούτε άλλο μέσον φωτισμού υπήρχε. Και τότε ο Θεός έκανε άλλο θαύμα εξαίσιον, το λέει και αυτό ο ακάθιστος ύμνος, χαίρε πύρινε στήλε, λέει την Παναγία. Έκανε, λέει ο Θεός, μια κολόνα ολοφώτινη και η νύχτα έγινε η μέρα και αυτή εβάδιζαν μια χάριστη. Και τελευταίο, αδελφοί μου, ήταν Ιούλιος Αύγουστος μήνας και κάτω εκεί στην έρημο καίει ο ήλιος στην άμμο, τελειώνει. Ξυπόλοιτοι αυτοί τα πόδια τους είχαν ζεματιστεί από κάτω, τους χώσανε. Άχα μου, έως πότε. Με τη ζέστη αυτή και τότε ο Θεός έκανε άλλο θαύμα. Πάνω από τα κεφάλια των αχαρίστων αυτών, 2 εκατομμύρια λαός, άπλωσε μία ομπρέλα. Έβαλα μεγάλο σύννεφο και το σύννεφο αυτό μέχρι στο κάβμα και μέσα στη ζέστη του ηλίου σκέπαζε και δρόσιζε και προστάτευε τους αχαρίστους Ισραηλίτες. Αδερφοί μου, αυτή τη λεπτομέρεια, αυτό το ιστορικό γεγονός, ή αν θέλετε, αυτό το θαύμα που έστειλε ο Θεός στην Αιθέλη και σκέπασε τους αχαρίστους, αυτό παίρνει ως παράδειγμα και ως εικόνα ο ποιητής, ο Ρωμανός ο μελωδός, αν είναι αυτός. Και λέει την Παναγία, τι είναι, λέει, αυτό το σύννεφο. Αυτό είναι μια σκιά, λέει. Αυτό είναι ένα ομοίωμα. Σκέπη του κόσμου, πλατικέρα δεν θέλεις. Με τις φτερούγες της σκεπάζει τον κόσμο. Δροσεί τις καρδιές, ευλογεί τους ανθρώπους. Παρηγορεί, ρίχνει βάλσαμο με τις καρδιές τους. Δεν είναι άλλος, αδελφοί μου, αλλά είναι η μάνα μας η Παναγία. Χαίρε σκέπη του κόσμου, πλατικέρα δεν θέλεις. Αδελφοί μου, δεν φαντάζομαι να έχετε εσείς διαφορετική γνώμη ότι η ζωή μας στον κόσμο αυτόν δεν είναι μία έρημος. Όσο κι αν έχουμε ανέσεις και όσο μας φαίνεται ωραίος ο κόσμος αυτός, εγώ τολμώ να πω ότι μέσα στη Σαχάρα ζούμε. Έρημος είναι. Έρημος. Όχι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι. Άνθρωποι υπάρχουν, αλλά δεν είναι άνθρωποι. Τολμώ και για την πόλη αυτή της Καβάλας που έχει 50.000 ανθρώπους να πω την έρημος η πόλη αυτή. Εδώ πλάι μένεις με τον άλλον. Ένας τείχος σε χωρίζει και σαν να κατοικεί ο ένας στο βόρειο πόλο και ο άλλος στο νότιο πόλο. Δεν υπάρχει αγάπη. Ο ένας άνθρωπος δεν αισθάνεται, δεν αγαπά, δεν πονά, δεν υποφέρει για τον άλλον. Πώς μου λες λοιπόν εσύ ότι ζει μες στον κόσμο, έρημος είναι ο κόσμος. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ότι οι άνθρωποι που μακρύθηκαν ο ένας από τον άλλον, οι καρδιές δεν χτυπούν η μία για την άλλη, σαν να μην έφτανε αυτό. Έρχονται και οι ακτίνες του ηλίου, όπως εκεί στη Σαχάρα, πέφτουν οι ακτίνες και το δράμα γίνεται μεγαλύτερο. Ποιες είναι οι ακτίνες? Οι αρρώστιες, οι θλίψεις, τα δράματα, τα διαζύγια, οι ορφάνιες, όλα αυτά τι είναι? Είναι ή δεν είναι η ζωή σου γεμάτη θλίψη, βαδίζεις ή δεν βαδίζεις εν γη ερήμο και αβάθο και ανίδο? Γεννάτε, αδελφοί μου, το ερώτημα. Όλοι εσείς που με ακούτε, κάποιο βάσανο έχετε. Κάποιον πόνο νιώσατε στην καρδιά σας να σας κεντάει σαν το αγκάτι. Γεννάτε το ερώτημα. Πού αυτός ο άνθρωπος ο σημερινός που έχει το άγχος έγινε πλέον κατεστημένο? Δεν υπάρχει άνθρωπος χωρίς άγχος και χωρίς θλίψη. Πού αυτός ο πονεμένος άνθρωπος του σημερινού αιώνος θα δει την παρηγοριά, την αναψυχή, την προστασία, την ελπίδα, το βάλσαμο? Ο ακάθιστος ύμνος λέει ότι ο κόσμος, λέει, είναι πατεώνας κόσμος, είναι, λέει, μέλλοντος σημεώνος του παρόντος αιώνος μεθύσταστε του απατεώνος. Αυτός ο κόσμος, λέει, απατά τον άνθρωπο. Σου λέει πως σου δίνει χαρά και σου δίνει λύπη. Λέει πως σου δίνει γλύκα και σου δίνει φαρμάκια αυτός ο κόσμος. Όπου να πάτε, και τα παιδιά σας, και οι συγγενείς σας, και οι γονείς σας, και οι γείτονές σας, όλοι σας που δίνουν φαρμάκι. Γεννάτε το ερώτημα, αδερφοί μου, πού αυτός ο άνθρωπος τέλος πάντων, σε ποια αγκαλιά? Θα βρει την ανάπαυση και την παρηγοριά?
Απαντά ο ακάθιστος ύμνος ότι μόνο μία η μάνα υπάρχει στον κόσμο. Παρηγορήτρα μεγάλη. Και αυτή είναι η υπεραγία Θεοτόκος, η μάνα όλου του κόσμου. Πριν τελειώσω, θα ήθελα να σας τονίσω ότι αυτό το όνομα Παναγία, υπεραγία Θεοτόκος, είναι το γλυκύτερο όνομα στον κόσμο. Πραγματικά. Έχω δει και εγώ στη ζωή μου, έχω ακούσει και εγώ στη ζωή μου, ότι οι άνθρωποι που είναι πονεμένοι, μόλις ακούσουν το όνομα Παναγία μου, κάποια ενίσχυση και κάποια παρηγοριά νιώθουμε στην καρδιά τους. Παναγία μου, φωνάζει το ορφανό παιδί και παρηγοριέται. Παναγία μου, λέει η απροστάτευτη γυναίκα, εγκαταλειμμένη, και αισθάνεται παρηγορία. Παναγία μου, φωνάζει το παιδί εκείνο το παλικάρι. Να, αυτές τις ημέρες το νιώσαμε κι αυτό, αν διαβάζετε εφημερίδες. Που είναι μέσα στα καράβια και το χτυπούν τα κύματα και σπάζει το σκάφος. Και πέφτει μες στα κύματα, Παναγία μου, φωνάζει. Και η Παναγία τον βοηθάει, τον ενισχύει. Και αυτός που είναι στα κάθαρτα, και αυτός που είναι στη φυλακή, και αυτός που είναι στην εξορία, και αυτός που είναι στο κρεβάτι του πόνου, στο νοσοκομείο μέσα. Παναγία μου, φωνάζει, αδερφοί μου. Όποιος και να είναι ο πονεμένος άνθρωπος, μεγαλύτερη εγγύηση από την Παναγία μας για την παρηγοριά του δεν υπάρχει. Και τώρα τελείωσα. Ιδιαιτέρως μια φορά στην ιστορία αναφέρεται από το Αθήνο το Βυζάντιο. Αθήνο πως έγινε ο κάθιστος ύμνος, θα σας τα πω άλλη φορά αυτά. Ένα μόνο σας λέγω. Κάποτε αναφέρει η ιστορία, η πρόσφατος ιστορία της Ελλάδος, όχι πλέον γεροντάκια και εξώμαχοι της ζωής. Νέα παλικάρια, 300.000 Ελληνόπουλα. Στο άγχος της ηλικίας τους, όλα μαζί μια φορά. Ίσως μερικοί που θα έχουν εδώ μέσα, να ήταν και αυτοί ανάμεσά τους. Φωνάξανε Παναγία, σώσε την πατρίδα μας. Ήταν το 1940-41, όταν επάνω στα βουνά της Αλβανίας δεν μας προστατεύσαν οι Αμερικάνοι και οι Εγγλέζοι και οι Ρώσοι και οι άλλοι. Μας προστάτευσε το λαό μας η Παναγία. Με ένα στόμα, όλα τα Ελληνόπουλα, Παναγία μας, βοήθησε την Ελλάδα. Και λέει η ιστορία, πρόσφατα ζουν ακόμα οι άνθρωποι. 2.000 κανόνια είχε φέρει ο Χίτλερ, ο δικτάτορο, από την Ιταλία και σπάζανε τα βράχια. Γινότανε κομμάτια, πλήρωσαν τα βουνά όφυρα. Και τα παιδιά μας απρόσδετα, αλεξίσφαιρα, όταν φωνάζανε Παναγία βοήθησέ μας. Τι θα έπρεπε, αδερφοί μου? Όταν τελείωσε ο πόλεμος, αυτές οι 300.000, τα παιδιά της Ελλάδος που τα προστάτευσε η Παναγία, μου είπαν εμένα, αξιωματικοί και στρατιώτες που ήταν πάνω στα βουνά, ότι είδαμε τα μάτια τους μαυροφορεμένοι, μαυροντημένοι, την Παναγία να πετάει και να αφρώνει τις καιρούγες της και να ελπώνει το λαό μας. Τι θα έπρεπε? Όταν τελείωσε ο πόλεμος, αυτές οι 300.000 θα έπρεπε να κάνουν τα στόματά τους κιθάρα, λύρα, από το πρωί ως το βράδυ να υμνούν την Παναγία. Λοιπόν σας λέγω, και πιο αχάριστη και πιο αμόρφωτη και πιο αγενής εμείς από τους Εβραίους. Εκείνοι τον σταυρώσανε. Στο κάτω-κάτω ίσως δεν νιώσαν τόσο πολύ άλλα χρόνια εκείνα. Εμείς που νιώσαμε την ευλογία της Παναγίας τόσο κοντά μας, οι Έλληνες γυρίσαν σαν τα λυσσασμένα σκυλιά και αρχίσαν αντί για ευχαριστίες να βλαστημούν τον Θεό, να βλαστημούν την Παναγία μας. Δεν υπάρχει, θα στο λέω αδελφοί μου, παράπονο είναι αυτό. Παράπονο της Παναγίας μας είναι. Ίσως δεν υπάρχει άλλο λαό στον κόσμο τόσο αχάριστος που να βλαστημάει τον ευεργέτη του όπως εμείς οι Έλληνες βλαστημούμε την Παναγία. Τι φοβούμε? 144 χέρε έχει ο ακάθιστος ύμνος. 144 εκατομμύρια βλαστήμιες. Κάθε ημέρα βγαίνουν από τα στρώματα και μολύνουν και πετούνε βόρβορο εναντίον της αμολύνου της Παναγίας μας. Φοβούμαι, αδελφοί μου, εάν συνεχίσουμε έτσι, να είμαι αχάριστοι, τι, μήπως καμιά νύχτα μας εγκαταλείψει η χάρη της Παναγίας και γίνει σχισμός και γίνει πόλεμος. Και τότε δεν θα μείνει λίθος επί λίθου. Θα φωνάζουμε τότε, έτσι κάναμε οι Έλληνες, Παναγία βοήθησέ μας. Θα είναι αργά όμως, γι' αυτό αδελφοί μου, ας μετανοήσουμε. Ας ζητήσουμε το έλεος της Παναγίας. Ας πλάψουμε και για μια φορά ακόμα στη ζωή μας, τώρα που οι μέρες είναι κρίσιμες και ο κόσμος ζει με αναταραχή και δεν ξέρουμε το μέλλον αβέβαιο είναι. Αν θα ζήσουμε, εάν θα πεθάνουμε, δεν το ξέρουμε. Ίσως του χρόνου να μην αξιωθούμε πάλι. Να ακούσουμε το χέρε, τον ακάθιστο ύμνο. Ας μετανοήσουμε, λέω εγώ, και από τα βάθη της καρδιάς μας, ας πούμε απόψε, χαίρε σκέπη του κόσμου, χαίρε σκέπη της Ελλάδος, πλατητέρα νεφέλης. Αμήν.